εξέλθε πρώτων πυλών της μεγάλης εορτής των Χριστουγέννων, της Μητρόπολης των Εορτών κατά τον Άγιο Ιωάννη το Χρυσόστομο. Οι εορτές της Αγίας μας Εκκλησίας δεν καθορίστηκαν τυχαία, αλλά έχουν άμεση σχέση με τη δική μας ζωή. Είναι μνήμες και μαρτυρίες αλήθειας και ζωής. Και γεννάτε το ερώτημα, σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί αδελφοί. Γεννάτε το ερώτημα, πόσο εμείς αντιλαμβανόμαστε αυτές τις εορτές, πόσο συνειδητοποιούμε ότι όλα τα γεγονότα της ζωής του Χριστού είναι σταθμοί της προσωπικής μας ζωής και ιστορίας και πόσο κατανοούμε ότι μας αφορούν άμεσα και προσωπικά. Και τούτο γιατί ο Χριστός δεν είναι μόνο τέλειος Θεός, αλλά είναι και ο τέλειος άνθρωπος. Ό,τι λοιπόν αφορά τη ζωή του Χριστού, αφορά και τη ζωή του ανθρώπου. Ό,τι συμβαίνει στον Χριστό έχει άμεση προέκταση στην προσωπική μας ζωή. Και το έργο της Εκκλησίας και των ποιμένων της είναι να προσπαθούν να φανερώνουν τις διαστάσεις αυτών των γεγονότων μέσα στην προσωπική μας ζωή και στον καθημερινό μας πνευματικό αγώνα. Έτσι λοιπόν σε λίγες ημέρες καλούμαστε να εορτάσουμε το μεγάλο γεγονός της ενανθρωπίσεως του Υιού και Λόγου του Θεού, τα Χριστούγεννα. Άρα για αυτή η εορτή τι αποτελεί για μας σήμερα? Είναι απλά μία εορτή που την περιμένουμε και που θα περάσει χωρίς καλά-καλά να την καταλάβουμε? Ή ακόμη πόσο συνειδητοποιούμε ότι αυτή η εορτή έχει μηνύματα να μας δώσει σε ό,τι αφορά εμάς σήμερα και όχι κάποιους ανθρώπους σε κάποια άλλη εποχή? Άλλωστε τούτες τις ημέρες θα ακούσουμε «Σήμερον ο Χριστός εν Βηθλεέμ γεννάται και ο Λόγος άρξε γέννητο και εσκήνωσεν εν ημίν». Το θέμα, αδελφοί μου, είναι πόσο μπορούμε να καταλάβουμε ότι αυτό είναι ένα γεγονός που συμβαίνει σήμερα και καλούμαστε κι εμείς σήμερα να το ζήσουμε. Για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε τη σημασία αυτής της μεγάλης εορτής, οφείλουμε να ξεκινήσουμε από την αρχή, της ιστορίας του ανθρώπου. Και η αρχή της ιστορίας είναι η αγάπη του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης μας αποκαλύπτει ότι ο Θεός είναι αγάπη. Δεν μας λέγει ότι έχει αγάπη, αλλά ότι είναι αγάπη. Είναι κοινωνία προσώπων. Και ακριβώς επειδή ο Θεός είναι αγάπη, σε αυτή την αγαπητική κοινωνία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, θέλει να καλέσει και άλλα πρόσωπα συμμέτοχους αυτής της αγάπης. Κατά τον Μεγάλο Βασίλειο, αυτή είναι η αιτία της δημιουργίας μας, η αγάπη του Θεού. Ο Τριαδικός Θεός μας καλεί να ζήσουμε μαζί Του, στη δική Του κοινωνία. Από την αρχή μας βάζει στον Παράδεισο. Και Παράδεισος δεν είναι τόσο πολύ ένας τόπος, όσο ένας τρόπος ζωής. Είναι το να ζεις μαζί με τον Θεό, να μετέχεις τη ζωή Του, να συναναστρέφεσαι μαζί με τον Θεό. Και ταυτόχρονα ο Θεός που είναι αγάπη, φανερώνει στον άνθρωπο τα σύνορα της ζωής, που όταν τα διαβεί, εκεί τον περιμένει ο θάνατος. Ποια είναι τα σύνορα της ζωής? Ο Θεός είναι. Αν ο άνθρωπος δοκιμάσει να αυτονομηθεί από τον Θεό, να χωριστεί από τον Θεό, τον περιμένει ο θάνατος. Δεν υπάρχει θάνατος αφεαυτού, είναι η κατάσταση αυτής της αποξένωσης, αυτής της αυτονομίας. Όπως ακριβώς εάν αποσπάσουμε το χέρι μας από το σώμα νεκρώνεται ή όταν κόψουμε ένα κλαδί από το δέντρο ξεραίνεται, γιατί αυτός ακριβώς είναι ο φυσιολογικός χώρος της ζωής του, έτσι και ο άνθρωπος δεν μπορεί να υπάρχει πραγματικά χωρίς τον Θεό. Γιατί ο Θεός είναι δομικό στοιχείο του ανθρώπου.
άνθρωπος έγινε ψυχή ζώσα. Όταν ο Θεός ενεφύσισεν εις το πρόσωπον αυτού πνοήν ζωής. Ο άνθρωπος γίνεται άνθρωπος, γίνεται πρόσωπο από τη στιγμή που μετέχει στη ζωή του Θεού. Ο Θεός πληροφορεί τον άνθρωπο ότι την ημέρα που θα δοκιμάσει να φάγει από τον καρπό του δέντρου της γνώσεως, του καλού και του κακού, θα πεθάνει. Δεν απειλεί τον άνθρωπο ο Θεός. Απλά του φανερώνει ότι δεν υπάρχει ζωή έξω από Αυτόν, δεν υπάρχει ζωή έξω από τον Θεό. Όταν λέμε στο παιδάκι μας, παιδί μου, μην πέσεις από την ταράτσα, γιατί η βαρύτητα θα σε οδηγήσει κάτω και θα σκοτωθείς, δεν το απειλούμε, το προστατεύουμε. Έτσι και ο Θεός είπε στους πρωτοπλάστους, όρισε τα σύνορα αυτής της αποξένωσης και πληροφόρησε αυτήν την κατάσταση της αυτονομίας. Ο άνθρωπος δοκίμασε να αυτονομηθεί από τον Θεό, δοκίμασε να θεωθεί, αλλά δίχως τον Θεό. Αυτή ήταν η παγίδα που του έστησε ο διάβολος. Και έχει σημασία να συνειδητοποιήσουμε αυτή την παγίδα, γιατί δεν είναι παγίδα για τον πρώτο άνθρωπο, αλλά αδελφοί μου, είναι παγίδα για τον κάθε άνθρωπο. Ποιο τέλος δίνει ο Θεός στον άνθρωπο? Τον δημιουργεί κατ' εικόνα και καθομοίωση. Τον καλεί να γίνει μέτοχος της Θείας Ζωής, να θεωθεί. Τι του υπόσχεται ο διάβολος? Το ίδιο τέλος, την θέωση, αλλά με άλλον τρόπο. Τον χωρισμό από τον Θεό, την αυτονομία από τον Θεό. Και πείθεται ο άνθρωπος και δοκιμάζει να αυτονομηθεί. Και αντί πλέον να σωθεί, αντί να θεωθεί, πέφτει από το επίπεδο της Θείας Ζωής στο επίπεδο του πόνου, της φθοράς, της αρρώστιας και τελικά του θανάτου. Έτσι πλέον αρχίζει η μεγάλη περιπέτεια του ανθρώπου. Δεν θέλησε να θεωθεί δια του Θεού και τελικά απέτυχε. Μέσα του βέβαια υπήρχε πάντοτε ο πόθος και η λαχτάρα. Και δοκιμάζει ο άνθρωπος σε μια μακροχρόνια πορεία να ξαναβρει τον Θεό. Έφτιαξε θρησκείες, φιλοσοφίες, οργάνωσε συστήματα, σε μια προσπάθεια να γίνει Θεός, αλλά η προσπάθεια αυτή απέβει άκαρπη. Ο άνθρωπος τελικά δεν μπόρεσε να θεωθεί. Και όσο περνούσαν τα χρόνια, τόσο έβλεπε πόσο μάταιη ήταν η προσπάθειά του. Έφτασε πολύ κοντά στην αλήθεια, αλλά δεν μπόρεσε να φτάσει στο κέντρο της αλήθειας. Κατάλαβε πολλά πράγματα, αλλά δεν μπόρεσε να γνωρίσει και να κοινωνήσει με τον Θεό. Δεν επρόκειτο για μια ηθική παράβαση, αλλά για μια διαφθορά της ανθρωπίνης φύσεως. Κι έτσι ο άνθρωπος και να ήθελε να σωθεί, δεν μπορούσε να σωθεί. Έφτασε στο τελευταίο σκαλοπάτι της οριμότητος. Να νιώσει ότι με τον Θεό δεν μπορεί παρά να αναζητήσει να γίνει κοινωνός της ζωής του. Αυτό είναι, αδελφοί, από τα αρχαία, ένα από τα αρχαία μυστήρια. Η αίσθηση δηλαδή του ανθρώπου ότι αυτό που χρειάζεται δεν είναι να πιστεύει απλά στην ύπαρξη κάποιου Θεού, αλλά να συναντήσει αυτόν τον Θεό, να είναι σε κοινωνία μαζί του. Αλλά το αποτέλεσμα, όπως είπαμε, ήταν μάταιο. Και έρχεται κάποια στιγμή που σε όλον τον αρχαίο κόσμο συνειδητοποιείται η αδυναμία της αυτοσωτηρίας, ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να σωθεί με τις δικές του δυνάμεις. Μου έρχεται τούτη την ώρα στο νου αυτό το πολύ όμορφο, σεβασμιότατε, αρχαίο κείμενο του Εσχύρου, αυτή η όμορφη τραγωδία «Προμηθεύς Δεσμότης». Εκεί, αδελφοί, φαίνεται, στο κείμενο αυτό του Εσχύρου, φαίνεται αυτή η συνειδητοποίηση του αρχαίου κόσμου, η συνειδητοποίηση της αδυναμίας της αυτοσωτηρίας.
λέγει εκεί, ξέρετε, ήταν ο Προμηθέας έκλεψε, λέγει, το θείο πυρ και οι θεοί τον δέσανε στον Κύσαβο απέναντι από τον Όλυμπο και εκεί τον αλυσοδέσαν και εκεί κάποιο πτηνό πήγαινε και του έτρωγε τα σπλάχνα. Λίγο πριν πεθάνει σταματούσε αυτό το πτηνό να τρώει τα σπλάχνα και έφευγε. Και μόλις από τις δυνάμεις που είχε από αυτό το θείο πυρ ο Προμηθέας ξαναγινόταν τα σπλάχνα του, λίγες στιγμές πριν σπάσει τις αλυσίδες από τη δύναμη που είχε, ξαναερχόταν αυτό το πτηνό και του ξανάτρωγε τα σπλάχνα. Και ο Προμηθέας ζούσε και ζούσε και ζούσε με αυτή την κατάσταση. Και λέγει ο Αισχύλος, αδελφοί, το εξής. Περνούσε, λέει, πέρασε από εκεί ο Θεός Ερμής. Και λέγει το εξής, προφητικό θα λέγαμε, συγχωρέστε με σεβασμιότατε, λέγει το εξής προφητικό. Ο Ερμής, κάποιος Θεός δηλαδή, στον Προμηθέα, λέγει το εξής, τα δεινά σου δεν θα πάρουν ποτέ τέλος, εκτός εάν σε λυπηθεί ο Θεός και στείλει κάποιον δικό του να σε σώσει. Και σε άλλα αρχαία κείμενα, αδελφοί, υπάρχει αυτή η μαρτυρία της αδυναμίας, της συνειδητοποίησης του αρχαίου κόσμου, της αδυναμίας της αυτοσωτηρίας. Και όταν πλέον ο Θεός, και όταν πλέον ο κόσμος θα έχει οριμάσει, τότε θα έλθει το πλήρωμα του χρόνου. Αν προσέξουμε το Αποστολικό Ανάγνωσμα των Χριστουγέννων, θα ακούσουμε να λέγει «Όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, εξαπέστειλε ο Θεός τον Υιόν αυτού». Ποιο ήταν το πλήρωμα του χρόνου? Τι σημαίνει το πλήρωμα του χρόνου? Τον κατάλληλο καιρό. Ποιος ήταν ο κατάλληλος καιρός? Ο καιρός που οι άνθρωποι κατάλαβαν την αδυναμία να σωθούν με τις δικές τους δυνάμεις. Και τότε τι γίνεται? Τότε ο Λόγος σάρξε γένετο και εσκήνωσε εν ημίν. Τότε ο Θεός λυγίζει τους ουρανούς και κατεβαίνει στη γη. Οι άνθρωποι δεν μπόρεσαν να ανέβουν στον ουρανό. Τώρα ο Θεός κατεβαίνει στη γη να συναντήσει τους ανθρώπους. Και αυτή η κίνηση, αδελφοί, είναι αποτυπωμένη σε όλους τους ορθόδοξους ναούς μας. Αυτή η κίνηση του Θεού αποτυπώνεται στους ναούς. Δεν είναι τυχαίο που στην Ορθόδοξη Εκκλησία μας έτσι κτίζουμε τους ναούς. Με αυτήν την προς τα κάτω και ταυτόχρονα προς τα επάνω κίνηση. Ο Τρούλος τα τόξα εικόνχες τι δηλώνω. Την κάθοδο του Θεού, την προς τα κάτω κίνησή του και ταυτόχρονα την άνοδο του ανθρώπου. Την ένωση δηλαδή της όλης Εκκλησίας. Ο Θεός κατέρχεται, ο Υιός του Θεού γίνεται Υιός του ανθρώπου. Τότε ο Θεός μπαίνει στην ιστορία του κόσμου. Τότε ο Θεός εισέρχεται στον χρόνο του ανθρώπου. Τι έγινε τα Χριστούγεννα? Ο Λόγος σάρξε γένετο και εσκήνωσε εν ημίν. Το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Υιός και Λόγος του Θεού, έρχεται και προσλαμβάνει την ανθρώπινη φύση μας, πλην της αμαρτίας. Με ποιον τρόπο? Εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου. Υπάρχει ένα πρόσωπο που ετοιμάζεται από αιώνων και γενεών, που το προφητεύουν οι προφήτες, η Υπεραγία Θεοτόκος. Αυτή έγινε η σκηνή του Θεού και Λόγου, η Ναολόγος λάβει σάρκα κατά τον Μεγάλο Αθανάσιο. Και είναι το πρόσωπο που θα κάνει τον Υμνοδό να εκπλήσεται, λέγοντας «Ο αχώρητος παντή πώς εχωρήθη εγγαστρή, ο εγκόλπιστου πατρός πώς έναν κάλεστης μητρός». Και θα συμπληρώσει ο Υμνοδός «Πάντως ως είδε, ως ηθέλησε και ως ευδόκησε». Δηλαδή αυτό το μέγιστο θαύμα είναι Θεού θέλημα. Και έτσι πλέον ο Λόγος άρξε γένετο, ο άνθρωπος εγένετο ο Θεός. Γιατί όμως άνθρωπος εγένετο ο Θεός? Οι πατέρες της Εκκλησίας μας, αδελφοί, μας απαντούν.
ειν ας Θεόν τον αγάμα περβάσιτε, για να κάνει τον άνθρωπο κατά χάρη Θεό. Πόσο όμορφα το λέγει στους στίχους του Ακαθίστου ύμνου. Δια τούτο γάρο υψηλός Θεός, επί γης εφάνει ταπεινός άνθρωπος, βουλόμενος ελκύσε προς το ύψος όλους εκείνους που τον δοξάζουν και τον δέχονται ως τον μόνο, σωτήρα και παντοδύναμο. Ο λόγος σάρξε γένετο. Ο Θεός εισέρχεται στην ιστορία του κόσμου. Και πώς εισέρχεται? Σαν ένα βρέφος, σαν ένα αδύναμο μωρό. Γιατί? Από σεβασμό στην ελευθερία μας, από σεβασμό στην ελευθερία του ανθρώπου. Μας έπρασε ο Θεός ελεύθερος. Μας έδωσε τη δυνατότητα και την εξουσία να του πούμε όχι. Και σεβάστηκε την εξουσία μας αυτή. Και ακόμη και τώρα που έρχεται πάλι, ομοίως σέβεται την ελευθερία μας. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης λέγει ότι όσοι έλαβαν Αυτόν, έδωκε αυτής εξουσία τέκνα Θεού γενέστε. Δεν είπε «μας έκανε παιδιά του Θεού», είπε «μας έδωσε την εξουσία να γίνουμε παιδιά του Θεού». Μας έδωσε δηλαδή την δυνατότητα της επιλογής. Ο λόγος άρχισε γένετο. Αξίζει να προσέξουμε το πώς και το γιατί της Θείας Ενανθρωπίσεως. Δεν μας κατήργησε σαν ανθρώπους ο Θεός. Θα μπορούσε να μας πει «σας έπλασα». Σας έδωσα προορισμό και νόημα και εσείς αποτύχατε. Σας καταργώ λοιπόν. Θα εξαφανίσω αυτό το γένος των ανθρώπων. Θα δημιουργήσω καινούριον άνθρωπο. Όχι, τι κάνει. Δεν καταργεί τον άνθρωπο, αλλά έρχεται να ανακαινήσει την ανθρώπινη φύση μας. Και το κάνει προσλαμβάνοντας αυτή την ανθρώπινη φύση πλην της αμαρτίας. Ο λόγος άρχισε γένετο και εσκήνωσε εν ημίν. Αυτή η φανέρωση του Θεού στον κόσμο είναι η απαρχή της εισόδου μας στον κόσμο του Θεού. Μας λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, «Ο άσαρκος σαρκώνεται, ο αόρατος οράται. Ο Υιός του Θεού γίνεται Υιός του ανθρώπου. Εκείνος που πλουτίζει τους άλλους γίνεται πτωχός». Φτωχεύει προσλαμβάνοντας το δικό μας σώμα για να πλουτίσουμε εμείς με την θεότητά Του. Τι έκανε αδελφοί ο Θεός τα Χριστούγεννα? Μπόλιασε την ανθρώπινη φύση με το θεϊκό μπόλι. Μας το είπε προχθές ο Σεβασμιότατος σε μια χειροτονία που είχαμε. Αυτό ακριβώς μας είπε. Μπόλιασε ο Θεός την ανθρώπινη φύση με το θεϊκό του μπόλι. Γιατί μπολιάζουμε τα δέντρα ή τα λουλούδια? Για να μας δώσουν καλύτερη ποιότητα καρπών ή λουλουδιών. Έτσι και ο Θεός μπόλιασε την ανθρώπινη φύση για να μπορέσει στη συνέχεια αυτή τη φύση, την θεανθρώπινη πλέον, μετά τα Χριστούγεννα να ανθίσει το άνθος της Αναστάσεως και να καρπίσει τον καρπό της ζωής που έχει νικήσει πλέον τον θάνατο. Τα Χριστούγεννα ο Θεός μπήκε μέσα στον χρόνο και ανέτρεψε την πορεία του χρόνου. Τώρα πλέον το ποτάμι του χρόνου δεν κυλάει προς το θάνατο, αλλά εκβάλλει στη Βασιλεία των Ουρανών. Και γι' αυτό ακριβώς τα Χριστούγεννα είναι για την Εκκλησία η μοναδική αρχή του χρόνου. Ο λόγος άρχισε γένετο. Η ενανθρώπιση του Κυρίου είναι η απόλυτη συγκατάβαση της αγάπης του Θεού στον άνθρωπο. Στην πραγματικότητα ο Χριστός κατέβηκε στη γη, κατήρθε μέχρι Σάββου, ενώ ο άνθρωπος απλώς του έδωσε το χέρι του. Άπλωσε προς το Θεό ο άνθρωπος το χέρι. Ο Θεός έκανε τα πάντα. Από εμάς περίμενε μόνο αυτό, να του απλώσουμε το χέρι, να του ζητήσουμε δηλαδή βοήθεια. Ο λόγος άρχισε γένετο. Στο πρόσωπο του Χριστού ενώθηκε η Θεία και η ανθρώπινη φύση. Έτσι όλοι μας, κάθε χριστιανός, έχει πλέον τη δυνατότητα να ενωθεί με τον Θεό, να πετύχει τη θέωση. Η ένωση αυτή ανθρώπου και Θεού
συντελείται μόνο μέσα στην Αγία μας Εκκλησία. Κάθε βαπτισμένος χριστιανός είναι μέλος του σώματος του Χριστού. Εάν ζούμε δίχως λειτουργική ζωή, εξομολόγηση και καθημερινό πνευματικό αγώνα, είμαστε νεκρά μέλη Χριστού. Η Θεία Ζωή είναι αυτή που μας διαποτίζει ολόκληρους και μας ζωοποιεί. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες και αγαπητοί αδελφοί, Χριστούγεννα και πάλι τούτες τις μέρες. Από την αρχή σχεδόν Δεκεμβρίου μέχρι και τα Θεοφάνεια, όλοι μιλούν για το Πνεύμα των Χριστουγέννων. Στολίδια, λαμπιόνια, ετοιμασίες, εορτές, δώρα, αγορές, χαρά και προσμονή σε πρόσωπα μικρών και μεγάλων στοιχειοθετούν αυτό το σκηνικό, παρόλο το βαρύ κλίμα της οικονομικής κρίσεως. Ένα πανηγύρι φωτός, χρωμάτων, μυρωδιών και διαφορετικής από ό,τι τον υπόλοιπο χρόνο διάθεσης έρχεται να αλλάξει για λίγες μέρες τη ζωή μας, αλλά και την όψη των σπιτιών, των δρόμων, των χωριών και των πόλεών μας. Το Πνεύμα των Χριστουγέννων δεν είναι για τους πολλούς παρά ένα πνεύμα καταναλωτικό, μια συγκυρία κοινωνικών συναναστροφών και καταναλωτικής μανίας. Μια εικόνα και μια πρακτική που δυστυχώς μας έχει έρθει και αυτή απ' έξω. Από τις κοινωνίες που δεν έχουν κάτι βαθύτερο μέσα τους, που έχουν ξεχάσει τον Θεό, που έχουν λησμονήσει ότι γιορτάζουμε ακριβώς την γέννηση του Θεανθρώπου και κατά συνέπεια δεν μπορούν να κατανοήσουν τη σημασία αυτού του γεγονότος στην ίδια τους τη ζωή. Όσο ξεχνά κανείς το νόημα και το περιεχόμενο κάποιου πράγματος, τόσο μεγαλύτερη σημασία δίδει σε ό,τι το περιβάλλει, στα εξωτερικά του γνωρίσματα, στη λάμψη δηλαδή του περιτυλίγματος και της εντύπωσης που αυτό προκαλεί. Το Πνεύμα των Χριστουγέννων πώς μπορεί να είναι άλλο από το Πνεύμα της γέννησης του Χριστού? Πώς μπορεί να απουσιάζει ο εορτάζων από μία εορτή? Πώς μπορούμε να μιλάμε για αγάπη και να ευχόμαστε ειρήνη, ευτυχία και ανάκαμψη χωρίς αυτόν που έχει την δύναμη να τα προσφέρει? Χωρίς αυτόν που ήρθε ανάμεσά μας και έγινε άνθρωπος μόνο και μόνο για να μας προσφέρει αυτά τα πολυπόθητα αγαθά και να μας διδάξει τον τρόπο να τα αποκτήσουμε? Και δυστυχώς για μας, μας έδειξε ότι η ευτυχία και η αγάπη δεν βρίσκονται ούτε στα χρήματα, ούτε στην ευδαιμονία, ούτε στις καθώς πρέπει κοινωνικές συναναστροφές, ούτε στην δύναμη, ούτε στην εξουσία, ούτε στην περιχαράκωση της ζωής μας πίσω από τύπους και κοινωνικούς συμβιβασμούς. Με την παρουσία Του, με τη γέννησή Του και με τη ζωή Του, μας έδειξε πως τη μεγαλύτερη αξία έχουν οι παιδικές ψυχές, από τις οποίες απουσιάζει το άγχος της καθημερινότητας, η αγωνία για κοινωνική καταξίωση, το κυνήγι του χρήματος και η υποκρισία της επικοινωνίας. Μας παρότρινε, αδελφοί, να γίνουμε και πάλι παιδιά, δηλαδή ειλικρινείς, άνθρωποι της αγάπης, ειρηνοποιεί με πραγματική αξία. Αν αναζητούμε λοιπόν να βρούμε κάποιο νόημα τούτες τις ημέρες που θα μας συνοδεύει όλο το χρόνο και σ' όλη μας τη ζωή, δεν έχουμε παρά να μιμηθούμε τους βοσκούς και τους μαύρους που ταπεινά τον προσκύνησαν στο σπήλαιο της Βηθλεέμ. Δεν έχουμε παρά να ζήσουμε το μεγάλο μυστήριο της γεννήσεως του Χριστού μέσα στο σπίτι Του, την Αγία μας Εκκλησία, μέσα από τη λειτουργική ζωή που αυτή μας προσφέρει. Ευχηθείτε, σεβασμιότατε Πάτερ, τούτες τις Άγιες ημέρες των εορτών να βρούμε όλοι μας την χαμένη ειλικρίνεια και την χαμένη αθωότητα, αυτές που βρίσκονται στα καθαρά μάτια των παιδιών. Ευχηθείτε, σεβασμιότατε Πάτερ, έτσι ώστε όπως το πρωί των Χριστουγέννων μπαίνουμε στο ναό νύχτα πριν ξημερώσει και βγαίνουμε με την ανατολή, έτσι και η φετινή γέννηση του Κυρίου να διαλύσει όλα τα σκοτάδια της ζωής και της καρδιάς του καθενός μας.